Έτοιμος, Τάσο. Μόνο μη στραβώσει η φάση με το Άκης. Όχι ρε, αυτός είναι καψούρα. Άκης. Άκη. Έλα, Τάσο. Έλα, αγάπη μου. Τι εννοείς δεν ξέρεις αν θα έρθεις την Κυριακή? Άντε μπούλο τώρα. Άκη. Να το κάνουμε σκατάκι, πατατάκι, μητσοτάκι. Όχι, φίλε, το κάνουμε τασάκι, εντάξει, τασάκι. Το project που ένωσε δύο άντρες για πάντα. Κυριακές απογεύματα στο Καρντού Σατό. Shake.